παρατόκος του άφτωτα διαμείναντα. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μεγαλειό σου, Θεομετά σου επάκουσον και ελέησον. Αμήν. Ο Δήμος Παραλιμνίου Δερίνιας και όλη η ελεύθερη επαρχία της αμοχώς του χαίρεται και πανηγυρίζει σήμερα. Υποδέχεται με τις αρμόζουσες τιμές την Αγία Ζώνη της Υπεραγίας Θεοτόκου, το πολυτιμότερο και μοναδικό κοιμήλιο της Ορθοδοξίας από την επίγεια ζωή της Παναγίας. Η έλευση και η παρουσία της Αγίας Ζώνης στο ανατολικότερο άκρο της Κύπρου, στη σκλαβωμένη μας επαρχία, γίνεται αφορμή για την ενίσχυση και εξύψωση του θρησκευτικού και πνευματικού αισθήματος του λαού μας και της εθνικής μας συνείδησης. Γίνεται αφορμή για την αφύπνιση του λαού μας και την αναπτέρωση των ελπίδων μας για την λύτρωση της πατρίδας μας από τα δεινά της εισβολής και κατοχής. Δεν μπορεί να διανοηθεί βατοπέδι χωρίς την τιμία ζώνη της Παναγίας. Και αυτήν την τιμία ζώνη που την έφτιαξε η ίδια η Θεοτόκος με τα χέρια της, σας εφέρνουμε σήμερα να την προσκυνήσετε και μπροστά της να πείτε τα προβλήματά σας, ό,τι σας απασχολούν. Και εγώ εύχομαι η χάριση να βοηθήσει τον λαό εδώ να βρει τα πόδια του, να αναπτερώσει ελπίδα και όπως είπε και ο Δήμαρχος, μακάρι να έρθει η ώρα και θα έρθει, ώστε στην ελευθερωμένη εκκλησία της Αγίας Ζώνης στην Αμόκοστο να ξαναμεταφερθεί τη μια ζώνη προς δοξολογία της Παναγίας. Αμήν. Θέλοντας να εκφράσει και έμπρακτα την τιμή και την ευγνωμοσύνη μας προς το πρόσωπό σας και δια του προσώπου σας προς την Αγία Ζώνη και την ίδια την Υπεραγία Θεοτόκο, ομόφωνα αποφάσισε, όπως σας ανακηρύξει, επίτιμος δημότη του Δήμου Παραλιμνίου. Και σας παραδώσει το χρυσό κλειδί της πόλης του Παραλιμνίου. Με ύμνους και οδές πνευματικές δοξολογούμε επίσης και ευχαριστούμε την Υπεραγία Θεοτόκο, η οποία μας επισκέπτεται σήμερα και μας προσφέρει τη χαρά και τη χάρη με την τιμία ζώνη της. Ευχαριστούμε, Άγιε Καθηγούμενε, εσάς, τον καθηγούμενο της Ιεράς Μεγίστης Βασιλικής και Σταυροπηγιακής Μονής Βατοπεδίου. Αυτή η στιγμή σηματοδοτεί ένα ιστορικό γεγονός για όλους μας και αποτελεί πραγματικά έκφραση της βαθιάς πίστης και των ελληνοχριστιανικών ιδεωδών που χαρακτήριζαν και χαρακτηρίζουν τον λαό μας.